Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πασόφους τους αλείς αναδείξας, καταδέξας αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτό την οικουμένης αγινεύσας φιλανθρωπέ δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νύχκερα ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον, και συγχώρηση των τεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νύχκερα ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Βλέψετε το Κυρίο εν φόβου και αγαλιάστε αυτό εν δρόμος. Τράξεστε παιδείας μήποτε οργίστη Κύριος. Καθολικής επιστολής Ιακώβου του ανάγνους μας. Αδελφοί, τι σοφός και επιστήμον εν ημίν δειξάτου εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού εν πραήτη της σοφίας. Είδε ζήλων πικρών έχετε και ερηθίαν εν την καρδία ημών, μη καταυχάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας, και στην αυτή σοφιάν αυτήν κατερχομένη, αλεπίκιος, ψυχική δαιμονιώδης, όπου γαρζήλος και ερηθία, ηχεία καταστασία και παν φαύλων πράγμα, ιδεάνωθεν σοφία πρώτον μεν αγνίεστην, έπειτα ειρηνική, επίοικης, ευπήθης, μεστή ελέους και καρπών αγαθών, αδιάκριτος και ανυπόκριτος, καρπός δε της δικαιοσύνης, εν ειρήνη σπείρεται, της ποιούσιν ειρήνης. Ήρυξη των Αγιών Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθία ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Είπεν ο Κύριος ως της τέλειο πίσω. Το καιρό εκείνον έβη ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα, έστειλε εν της Ιεροσολύμης επί την προβατική κολυμβήθρα, οι επιλεγωμένοι Εβραίοι στη βήθες δαπέντες το ασέχουσαν, εν ταύτες κατέκει το πλήθος πολλήτων ασθενούντων, τυφλών, χολών, ξηρών εκδεχομένων την του ύδατος κίνηση, άγγελος γάρ κατά καιρόν κατέβαινεν την κολυμβήθρα και ετάρατε το είδον, ο ουν πρώτος εμβάς μετά την ταραχή του ύδατος, υγιής εγίνετο, οδήποτε κατήχε το νοσήματι. Εσύ, Κύριε, δόξα Συ, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών,
και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιγνατίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διαφωνίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ πλέον των νυχταμένων οδηπορούντων, νοσούντων καμνόντων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του αγιαστήνε το είδον τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίσει του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του καταφυτίσε το είδον τούτο τη φανταστική της περιουσίου τριάδος ενέργειαν του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του γενέσε το είδον τούτο ιαματικών ψυχών και σωμάτων και πάσης αντικειμένης δυνάμεως αποτρεπτικών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του καταπευθύνε αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ πάντων των χρυσόντων της παρά του Θεού βοηθείας και αντιλήψεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του φωτιστήνε ημάς φωτιμερώσεως δια της ομοουσίου τριάδος του Κυρίου δεηθώμε. Όπως Κύριος ο Θεός ημών αναδείξει ημάς Ιούς και κληρονόμους της βασιλείας αυτού δια της του ύδατος του μεταλήψεως και κερατισμού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του ιστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της ηχάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εντός σου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαθεν Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσατε, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστού το Θεό, παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός ημών των πικρών είδων επί Μωυσέως το λαός και εκεί μεταποιήσας και τα μακρά ύδατα επί Ελισαίου αλλά τη θεραπεύσας και τα Ιορδάνια λίθρα αγιάσας διαχρόνως επιφανία. Αυτός και μην δέσποτα Αγία σου το ειδοποιεί. Η ενεργεία και η επιθυμήση του Αγίου σου Πνεύματος και πίσω αυτό γενέστε πάση της αλλοιωμένης και της μεταλαμβάνωσης εξ αυτού ευλογίας στη γη. Η ατρίαν παθών αγιασμών ίκρον πάση επιβουλής ορατίστη και οράτο δεξιτήριο του. Ότι σών το κράτος και σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα. Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Πλήρων κηρύττων σου και επάμψον ημών εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα. Και ευλόγησον πάντας ημάς του δια της κλήσεως του εαυτόν αυγένους σημαίνοντος του Κυρίας πρόσχημα. Και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε το αγιασμού σου, δια της του ύδατος του μεταλήψεως και κερατισμού. Και γενέστο ημίν Κύριε εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Σιγάρει ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών και στην δόξα και ευχαριστία και προσκύνηση να αναφεύγομαι. Συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σοφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε
λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο ενανθρωπίσας Θεός ημών εν τόπο και μόχθον γερόμενος, και τα ημέτερα επιτηλεύματα εργασάμενος και τους Αγίους Αποστόλους καλέσας, από τις εργασίες συνατάφτην ευλογών αγιάσεις. Αυτός Κύριε ο πρώτος εν ημίν εργάτης και τεχνουργός ευλόγησον εμάς και τα έργα ημών ταύτην, όν εν το όνομα του υπερδεχόμεθα σήμερα. Φώτισον δε ημών την διάνοια και λύσισον ημών στραχύρας, είναι απάντοτε το αγαθόν πράττεμα και τα έργα του φωτός εργαζόμεθα, εις διακονίαν του λαού σου και εις δόξα Συ, και του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος νύχη και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός, η ελπίσιμον, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό. Ο Ηλιορδάρη, ο Ιωάννη, είναι καταδεξάμενος δια της ημών σωτηρία. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναφράμου και του Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Κυπρού και του Θεού Σαββού, Αναστασίας και του Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτε, σεβαστοί πατέρες και αδελφοί, ετοιμότατε Κύριε Δήμαρχε, χριστεπώνυμο πλήρωμα της Εωσώσου Επαρχίας Αλμυρού, καλησπέρα και καλή και ευλογημένη Ιεραποστολική χρονιά. Σεβασμιότατε, είναι μεγάλη ευλογία για την επαρχία μας η παρουσία σας στο ξεκίνημα της νέας Ιεραποστολικής χρονιάς 2014-2015. Αυτό είναι ένδειξη πατρικής αγάπης και άοπλου ενδιαφέροντος για την τοπική εκκλησία, τους κληρικούς της και το λαό του Θεού. Αυτός ο φιλόξενος χώρος που βρισκόμαστε απόψε, το κέντρο νεότητος Αλμυρού του Ιδρύματος Τεργίου, συμπληρώνει 3 έτη δράσης και έγινε σημείο αναφοράς για όλες τις ηλικίες και για ολόκληρη την επαρχία Αλμυρού. Οι δραστηριότητες που λαμβάνουν χώρα σε τούτο τον χώρο με μεγάλη επιτυχία, χάρη της επιμέλειας και της ευθύνης 2 αξιόλογων κληρικών της επαρχίας μας, του Πανασιολογιοτάτου Πατρός Γεωργίου Γιαννιού και του Πρεσβυτέρου Πατρός Ευσταθίου Βαρβαρέλη, είναι οι εξής. Σύνδεσμος νέων παράρτημα Αλμυρού. Σχολή Βυζαντινής Μουσικής παράρτημα Αλμυρού, υπάρχει και στον Βόλο. Συναντήσεις νέων ζευγαριών. Κινηματογραφική λέσχη και πνευματικές ομιλίες. Κυριακή του Σπορέου σήμερα, και εμείς σεβασμιότατε κλήρος και λαός απόψε σε τούτο τον χώρο, παραχωρούμε στην αγάπη σας τις καρδιές μας, ως σαν χωράφια έτοιμα να δεχτούν τον σπόρο του Λόγου του Θεού και αγωνιούμε να μας οικοδομήσετε πνευματικά με τον θεόπνευστο και σοφό Λόγο σας. Και πάλι σας ευχαριστούμε για την αποδοχή της προτίσεώς μας, να είσαστε απόψε μαζί μας. Σεβασμιότατε ο Λόγος σε εσάς. Είναι πάντοτε η Κυριακή του Σπορέως, η Κυριακή που η Εκκλησία μας ουσιαστικά ξεκινά την Ιεραποστολική χρονιά. Και από τα χρόνια τα δικά μας που ήμασταν νέοι, τότε που τα σχολεία ξεκινούσαν και λίγο αργότερα από ό,τι τώρα, ήταν πάντοτε αυτή η Κυριακή που χτυπούσαν οι καμπάνες για το κατηχητικό, μια ξεχωριστή μέρα για χιλιάδες παιδιά, αλλά και που γινόταν η αφορμή να ξεκινήσουν τα κηρύγματα εκεί του μελέτης Αγίας Γραφής. Γενικά η Ιεραποστολική χρονιά, όπως παίρνεται ο Λόγος του Θεού. Και βέβαια δεν πρόκειται να σας βγάλω απόψε ομιλία έτσι κι αλλιώς, αλλά χάρηκα που μου δόθηκε ευκαιρία να είμαι έστω και για εσάς εδώ και να τελέσω τον αγιασμό ενάξεως και αυτής της περίοδου λειτουργίας εδώ του Πνευματικού Κέντρου. Είναι, κύριε Δήμαρχε, ένας πολύτιμος χώρος για τον Αλμυρό. Τον έχουμε αναβαθμίσει τα τελευταία χρόνια. Μπορεί να αξιοποιηθεί ακόμη περισσότερο. Οι πατέρες εδώ δίνουν τη δική τους μάχη να βγάλουν πέρα το κόστος λειτουργίας
να δημιουργήσουν προϋποθέσεις συναντήσεων, να δώσουν την ευκαιρία σε νέα παιδιά αλλά και σε όλους να έχουν έναν ανεφοδιασμό. Χάρηκα που άκουσα ότι έχουμε περίπου 30 και πλέον παιδιά στη σχολή Βυζαντινής Μουσικής, που είναι παράρτημα της σχολής μας του Πόρου. Είναι μια σχολή αναγνωρισμένη, τα παιδιά μπορούν να πάρουν κανονικό πτυχίο και ήδη η συμμετοχή και από τις μικρές αυτές ηλικίες υπό τον πατέρα Ευστάθιο είναι σημαντικό. Γιατί ακριβώς δώσαμε έμφαση και αυτή τη χρονιά στα παιδιά της προσχολικής ακόμη ηλικίας. Παλαιότερα τα κατηχητικά σχολεία ξεκινούσαν από την Τετάρτη του Δημοτικού. Οι προηγούμενες τάξεις θεωρούνται πολύ πρώιμες για να κάνουν εξωσχολικά μαθήματα. Τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει. Το κατηχητικό ισχύει για όλες τις τάξεις του Δημοτικού και βεβαίως ήδη ξεκίνησαν συναντήσεις προσχολικής ηλικίας σε πολλές μας ενορίες και εδώ στον Αρνέδο. Και τα τελευταία 4 χρόνια η Μητρόπολη μας έχει αποδειχθεί σε έναν αγώνα προκειμένου να έχουμε πλέον στα χέρια των παιδιών βιβλία σχετικά με το μάθημά τους. Παλιότερα ήταν η έκδοση ενός βοηθήματος μόνο για τους κατηχητές. Εμείς τα παιδιά είχαμε, αν θυμίστε οι παλιότεροι, ένα μικρό βιβλιαράκι που γράφαμε το δίδαγμα και το ρητό. Τα πράγματα άλλαξαν και καταλάβαμε ότι πλέον θα πρέπει να ενισχύσουμε των παιδιών τις γνώσεις και τις εμπειρίες γύρω από τα θέματα της πίστεώς μας. Διότι θα πρέπει να παραδεχθούμε ότι και στο σπίτι πλέον δεν έχουμε την αγωγή που είχαμε παλαιότερα. Δυστυχώς στην Ελλάδα πολλά πράγματα έχουν αποδυναμωθεί. Η οικογένεια δεν λειτουργεί όπως λειτουργούσε παλιά. Δεν είναι πλέον μια οικογένεια όπου θα διδάξει την πίστη, την παράδοση, το τι σημαίνει η Εκκλησία. Το ίδιο και το σχολείο. Εκείνα τα χρόνια ο δάσκαλος ήταν και παιδαγωγός, ήταν και κατηχητής. Εκκλησιαζόταν μαζί με τα παιδιά, είτε στην Κυριακάτικη Θεία Λειτουργία, είτε στις μεγάλες εορτές. Το θεωρούσε καθήκον του. Τα συναντούσε στον δρόμο και τα ρωτούσαν πήγαν εκκλησία. Ήταν ο πατέρας οικογενειών, δεν ήταν απλώς ο δάσκαλος μέσα στην τάξη. Και αυτό άλλαξε στην Ελλάδα ως νεόφιλε. Γίνανε όλοι υπάλληλοι, για να μην πω γίναμε. Και έτσι αποδυναμώθηκε και η δουλειά του σχολείου στα θέματα της πίστεως, μια και πολλές φορές και οι ίδιοι δάσκαλοι μεταφέρουν τις δικές τους απόψεις και τις δικές τους ιδεολογίες μέσα στην τάξη. Άρα το μόνο που μένει είναι η Εκκλησία να αναλαμβάνει τις ευθύνες της. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι αναγκαίο. Είναι η μόνη λύση πλέον στις ημέρες μας. Γι' αυτό και αποδεθήκαμε σε μια τεράστια προσπάθεια να δημιουργήσουμε βιβλία για τα παιδιά. Και πρέπει να σας πω με ιδιαίτερη χαρά ότι πλέον αυτό το έργο που λειτουργεί τώρα 4 χρόνια έχει γίνει αποδεκτό σχεδόν από όλη την Εκκλησία. Στην ιεραρχία που είχαμε αυτές τις ημέρες στην Αθήνα και όπου αναλώσαμε σχεδόν όλη την εβδομάδα με πολύ σημαντικά θέματα και με αποφάσεις και με εκλογές επισκόπων, τους δώσαμε τα βοηθήματα της φετινής χρονιάς και έμειναν για άλλη μια φορά κατενθουσιασμένοι. Ήδη μάλλον επικρατεί η κοινή άποψη να καθιερωθούν για ολόκληρη την Ελλάδα. Όπως φαίνεται, είδαν και είπαν πολλοί ότι η Αποστολική Διακονία πρέπει πλέον να τα παραλάβει όπως είναι και να τα εκδώσει για όλη την Ελλάδα. Τους είπαμε φυσικά ότι είναι στη διάθεση της Εκκλησίας. Εμείς αυτό πιστεύουμε. Ο κόπος έχει καταβληθεί. Το κόστος είναι μεγάλο και σημαντικό, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Μακάρι η Εκκλησία να αξιοποιήσει ήδη αυτό το έτοιμο υλικό για τα κατηχητικά σχολεία. Και πρέπει να πω προς τιμή του πατρός Γεωργίου ότι συμβάλλει στο να έχουμε ανάλογο βοήθημα, τουλάχιστον για τους κατηχητές, για τα μέσα κατηχητικά σχολεία, για τα παιδιά του γυμνασίου. Είναι η δεύτερη χρονιά, νομίζω, που ετοιμάζεις το βοήθημα. Και είναι και αυτό πολύ σημαντικό, γιατί πλέον στερούμεθα βοηθημάτων για αυτές τις βαθμίδες εκπαίδευσης, για το γυμνάσιο και πολλό μάλλον για το λύκειο. Έτσι έχουν τα πράγματα στην τοπική μας εκκλησία και χαιρόμαστε γιατί ο Θεός ευλογεί αυτό το έργο. Πρέπει να σας πω ότι εκατοντάδες παιδιά, τουλάχιστον στα κατηχητικά σχολεία, ο θεσμός δεν τελείωσε. Για πολλούς ήταν πεθαμένος. Τώρα είναι και στο συνέδριο των κατηχητών μας, που και εκεί χάρηκα πάρα πολύ. Είχαμε μια πληρότητα 100%. Απόλυτη συμμετοχή σε σχέση με τις άλλες χρονιές και το πιο σημαντικό από όλα είναι όχι ο αριθμός αυτών που συμμετείχαν, όσο η ηλικία τους. Είχαμε πολλοί νέους και νέες. Παιδιά που ήρθαν για πρώτη φορά να αναλάβουν την ευθύνη του κατηχητού και της κατηχήτριας. Στην εποχή μας αυτά φυσικά δεν θα τα δείτε γραμμένα ούτε σε εφημερίδες, ούτε θα τα δείτε ποτέ στα δελτία των ειδήσεων. Δεν πουλάνε, όπως λένε στη δημοσιογραφική γλώσσα. Κανένα σκάνδαλο μπορεί να πουλήσει.
καμιά ακραία κατάσταση και άποψη μπορεί να πουλήσει. Αυτό το έχουμε ζήσει. Αλλά η αλήθεια δεν μετράει, όμως την ξέρει ο Θεός και την ξέρουμε και εμείς. Και είναι κουράγιο μεγάλο να βλέπεις νέα παιδιά να προσφέρουν τον ελεύθερο χρόνο τους για να διδάξουν τα μικρότερα αδερφάκια τους. Έτσι θα πορευτούμε και έτσι πορευόμαστε. Μέσα σε αυτό λοιπόν το μεγάλο έργο της Ιεραποστολής είναι ενταγμένο και αυτό το πνευματικό κέντρο. Και θέλω να χαρώ και να δω να αξιοποιείται κατά το καλύτερο δυνατό. Τέτοιες προσπάθειες συντελούν σε πολλά πράγματα. Πρώτα τροφοδοτούν το λαό μας, μικρούς και μεγάλους. Τους δίνουν την ευκαιρία να γνωρίσουν και πράγματα, όπως παραδείγματος χάρη οι σχολές γονέων, ένας τεράστιος άλλος τομέας, που και αυτός έχει καρποφορήσει στην τοπική μας εκκλησία. Έχουμε και στην πόλη του Βόλου πάρα πολλές ενοριακές πλέον σχολές γονέων, όχι μια κεντρική. Έτσι επιμερίζεται η προσπάθεια και όταν συγκεντρωθούμε όλοι μαζί, και θα ήθελα μια φορά να έρθετε και από τον Αλμυρό, θα βρούμε τον τρόπο της μετακίνησης, δεν είναι τόσο σπουδαίο και μεγάλο. Ήδη ετοιμάζεται για τον Νοέμβριο μια μεγάλη συνάντηση, 9 Νοεμβρίου. Θα είμαστε όλοι στο συνεδριακό. Εκεί, κύριε Δήμαρχε, συγκεντρώνονται περίπου 500 άνθρωποι, οικογένειες, γονείς και παιδιά. Για τους γονείς υπάρχει ειδικός ομιλητής. Φέτος θα έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας και τον Μητροπολίτη Λεμεσού, Αθανάσιο, και θα παρουσιάσουμε και ένα βιβλίο που έχει αφιερωθεί στην οικογένεια. Τα παιδιά ακολουθούν δικό τους πρόγραμμα ανάλογα με την ηλικία τους. Έχουμε παιδαγωγούς, κατηχητές που τα παραλαμβάνουν, παρακολουθούν ταινίες, κάνουν παιχνίδια. Και το αποκορύφωμα είναι το μεσημέρι πλέον αργά που θα βρεθούμε όλοι μαζί στη μεγάλη τραπεζαρία να φάμε ένα πιάτο φαγητό. Όλοι, μικροί και μεγάλοι. Είναι η μεγαλύτερη μου χαρά. Είναι πολύ σπουδαίο πράγμα να έχεις τόσες οικογένειες, να χαίρονται μια Κυριακή, ένα πρωινό, να έχουν πάρει πολλά ωφέλιμα πράγματα και κυρίως να συνυπάρχουν, να βλέπουν ότι είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι έχουν τα ίδια ιδανικά, τις ίδιες προϋποθέσεις, την ίδια πίστη, την ίδια αγωνία για την οικογένεια. Που και αυτή έχει και περνάει μεγάλη κρίση. Αλλά είμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι είναι στη Δύση, οι υπόλοιποι, που έχουν εντελώς διαμειχθεί. Για μένα αποτελεί όντως θαύμα πόσο ο λαός μας αντέχει όσα συμβαίνουν και πιστεύω ότι στο μεγαλύτερο βαθμό έχει παίξει ρόλο ότι ακόμη είμαστε μια παραδοσιακή κοινωνία με την οικογένεια. Όσο και αν προσπαθούν να μας διευθύνουν μέσα από τα μέσα, όσο και αν μπόρεσαν να την και προσπάθησαν να την διαλύσουν, δεν τα κατάφεραν. Υπάρχει η ελληνική οικογένεια. Και υπάρχει και ο πυρήνας των οικογενειών που είναι κοντά στην Εκκλησία, που είναι στελέχοι στις ενορίες, που πηγαίνουν στις σχολές γονέων, που αγωνιούν για τα παιδιά τους, που στέκονται κοντά μας. Και είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του έργου μας. Έτσι λοιπόν πορευόμαστε και θέλω και εδώ να βλέπω αυτό το έργο να προοδεύει, διότι συμβάλλει και στην ενότητα. Αυτό που αποτελεί την κορονίδα της Εκκλησίας μας. Και αυτό θέλω να το έχουμε όλη συνείδηση. Είναι το α και το ω της ζωής μας. Ο Χριστός μας δίδαξε μια αγάπη που προϋποθέτει την απόλυτη εμπιστοσύνη και την αληθινή ενότητα. Δεν αρκεί να λες αγαπώ. Είναι εύκολο στα λόγια. Πολλές φορές είναι δύσκολο στην πράξη να αποδείξεις την αγάπη. Γιατί προϋποθέτει ταπείνωση, προϋποθέτει πνεύμα θυσίας, προϋποθέτει να δίνεις χωρίς να περιμένεις να πάρεις τις περισσότερες φορές. Ίσα-ίσα θα έλεγα αγνωμοσύνη μπορεί να πάρεις, αλλά αξίζει να κρατάς την ενότητα. Γιατί αυτό είναι η ουσία της Εκκλησίας μας. Όταν βγαίνουμε να κοινωνήσουμε το λαό μας, κοινωνούμε το σώμα του Χριστού για να γίνουμε όλοι ένα μαζί του. Δεν είναι αυτό κάτι το θεωρητικό. Είναι κάτι το πραγματικό. Εάν λείψει αυτό, όλα τα άλλα θα μπορούσε να τα κάνει και ο κύριος Δήμαρχος. Ένα πράγμα δεν μπορεί να κάνει, να κοινωνήσει Χριστό το λαό. Αυτό είναι το δικό μας έργο. Αυτό είναι το δικό μας έργο. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ότι εμείς δίνουμε Χριστό. Και αυτό πρέπει να είναι στην πράξη. Δεν είναι στα λόγια ούτε στην παράδοση. Γίνεται έργο και τρόπο ζωής των κληρικών και των πιστών. Και τότε το έργο του Δημάρχου γίνεται πιο εύκολο. Και κάθε κυβερνήτη. Γιατί πρέπει και αυτοί ακριβώς να εργάζονται πάνω στην ενότητα ενός λαού. Και αλίμονος αυτούς που διχάζουν, γιατί ιδιαίτερα ο τόπος μας από διχασμούς έχει πάρα πολύ πληρωθεί. Και στο μήνυμά του φέτος ο Αρχιεπίσκοπος στην εναρκτήρια ομιλία του στην ιεραρχία της Εκκλησίας Ελλάδος μίλησε γι' αυτό ακριβώς. Πόσο η Ελλάδα έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή να έχει σταθερότητα και ενότητα. Πάση θυσία. Ελπίζω να ακουστούν αυτοί οι λόγοι του.
και να γίνει σεβαστή από όλους, γιατί όλοι συνειδητοποιούν την ευθύνη που φέρνουμε, ο καθένας στο δικό του μετερίζει. Εμείς δεν θα γίνουμε ποτέ πολιτικοί. Θα είμαστε μόνο μια ενοποιώς δύναμη μέσα στο λαό, για να του δίνουμε αυτή ακριβώς την αίσθηση της ενότητας, κουράγιο να μπορεί να αντιμετωπίσει τα προβλήματα και ελπίδα που για μας είναι ο Χριστός. Τότε όλα προστίθενται και όλα μπορούν να αντιμετωπιστούν. Γι' αυτό και συγχαίρω για άλλη μια φορά για την προσπάθεια και τον πατέρα Γεώργιο και τους πατέρες, και θέλω να είναι ο Αλμυρός όμως ένα πρότυπο εργαστήριο αγάπης, ενότητος, προσφοράς, θυσίας. Έχετε τις δυνατότητες και τις προϋποθέσεις. Ήδη στον φιλανθρωπικό τομέα, οι πατέρες από τον Άγιο Δημήτριο έχουν δώσει ένα πολύ σημαντικό παρόν, και με το σπίτι Γαλήνης νομίζω ότι ακριβώς ο Αλμυρός ακολούθησε τα βήματα όπως όλη την επαρχία, και τουλάχιστον δεν έχουμε κανέναν άνθρωπο να στερείται με το πιάτο του φαγήτου. Είναι αυτό ένα επίτευγμα. Δεν ήταν δεδομένο όταν ξεκινούσαμε, όμως δημιουργήθηκαν οι υποδομές, έχουμε αυτή τη στιγμή ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει σχεδόν σε όλη τη Μητρόπολη. Αυτό μπορεί να επεκταθεί ακόμη περισσότερο και δοξάζουμε τον Θεό ότι βρεθήκαμε έτοιμοι ούτε στις ώρες τις δύσκολες. Πολλοί λένε μας στην επαρχία έχετε θέμα, και όμως έχουμε και στην επαρχία. Οι ανάγκες παντού υπάρχουν. Μπορεί ίσως να έχουμε καλύτερες συνθήκες. Πρέπει να σας το πω αυτό και να το ξέρετε. Η Αθήνα υποφέρει. Είναι φρικτές οι καταστάσεις. Τα μεγάλα αστικά κέντρα, ιδιαίτερα το λεκανοπέδι της Αττικής, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι συμβαίνει σε κάποιες περιοχές ιδιαίτερα. Δόξα τω Θεώ, εδώ στην επαρχία ζούμε άλλες καταστάσεις. Θα σας δώσω μια εικόνα για να δείτε πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα, κύριε Δήμαρχε. Όπως ξέρετε, πλέον έχουμε περάσει στους άμυστους ειδικούς, στους εθελοντές, εκ των οποίων πολλοί αναγκαστικά κρατούν το επάγγελμά τους. Έχω λοιπόν ένα διάκονο, εξαιρετικός, διαμάτι πραγματικό οικογενειάρχης, που είναι οδηγός του κτέλου. Το κάνει με πολύ κέφι αυτό το πράγμα, το λέω ειλικρινά. Με όση χαρά λειτουργεί, με την ίδια χαρά οδηγεί τους ανθρώπους στην Αθήνα. Μου έλεγε λοιπόν σήμερα το εξής: σήμερα έχω δρομολόγιο που λέει σεβασμένο, παρόλο που λειτουργήσε μαζί μου το πρωί. 1:30 ξεκινάω και πάω από Αγίους Θεοδόρους. Δεν μπορείτε, μου λέει, να φανταστείτε τι γίνεται. Θα σταματήσω σε όλα τα χωριά. Και θα σταματήσω γιατί οι γιαγιάδες ή θα μπουν ή δεν θα μπουν, αλλά θα μου δώσουν πράγματα για τα παιδιά στην Αθήνα. Και είναι αυγά. Και μου λένε, βάλτε πάνω, παιδάκι, μα δεν μπορώ γιαγιά επάνω τα αυγά. Βάλτε σε παρακαλώ επάνω, μην μου τα βάλεις κάτω και σπάτε. Μα δεν μπορώ γιαγιά. Ναι, αλλά εγώ σε ξέρω, είχα έρθει και στην εκκλησία που λειτουργήσες. Ξαναγυρίσαμε, μου λέει, σε αυτό που βλέπαμε σε ελληνικές ταινίες. Που βάζαμε πάνω στα λεωφορεία τα δέματα να πάνε στην πόλη να φάνε τα παιδιά. Είναι ενδεικτικό της ενότητας του λαού μας, του ενδιαφέροντος των γονιών, των παππούδων και των γιαγιάδων, αλλά και της καταστάσεως που αντιμετωπίζουμε στην πόλη. Μακάρι να μην είναι τόσο τραγικά, και δεν είναι τόσο τραγικά όσο ήταν στην κατοχή, αλλά πάντως είναι σημεία των καιρών. Και βεβαίως και εσείς έχετε εδώ άνθρωπο που προσφέρει τις υπηρεσίες του εθελοντικά, κύριε Δήμαρχε, και ευχαριστώ γιατί συμβάλλεται στην απορία ο πατήρ Γεώργιος να προσφέρει και τις ιερατικές του υπηρεσίες, που είναι και αυτή μια υπηρεσία στο λαό. Και χαίρομαι που έχετε συναντήληψη του πράγματος, γιατί έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε με μια ελπίδα. Δεν γίνεται αλλιώς, σας το έχω ξαναπεί, το λέγω επειδή σχεδόν οικογενειακά είμαστε απόψε εδώ. Οι χειροτονίες που τελούσα 16 χρόνια τώρα και ολοκληρώθηκαν τα 16 χρόνια ως αρχιερεύς, είχα επέτειο 9 και 10 του μηνός, 9 Οκτωβρίου ήταν η εκλογή μου, το 98 και 10 η χειροτονία μου. 14 Νοεμβρίου θα είμαι στο Βόλο πλέον ολοκληρωμένα 16 χρόνια και μπαίνω στο 17ο. Αυτά τα χρόνια είχα 5, 6, 7 χειροτονίες στον χρόνο. Ξέραμε τις θέσεις, τα κενά και βεβαίως από την ώρα που κανείς χειροτονεί του είχε το μισθό του. Όσος και αν ήταν αυτός. Ευτυχώς οι Έλληνες δεν είχαν ποτέ μεγάλους μισθούς, οπότε οι περικοπές δεν φάνηκαν σημαντικές, ήταν πάντοτε χαμηλότερες. Αλλά μπορούσε να ζήσει κανείς την οικογένειά του. Για σκεφτείτε ότι τώρα 5 χρόνια μας δίνουν μία θέση στον χρόνο. Για αφαιρέστε να δείτε στα 5 χρόνια πόσες θέσεις έχουμε χάσει. Σχεδόν 20. Εάν σταματούσα όπως κάναν κάποιοι, οι οποίοι όταν το πρωτοείπα στην αρχή και είπα προσέξτε, εδώ συμβαίνει ένα καλό και ένα κακό.
Το καλό ποιο είναι? Ότι επειδή ακριβώς στερηθήκαμε τη δυνατότητα των χειροτονιών, τώρα όποιος γίνει παπάς είναι παπάς. Ενώ υπό άλλες συνθήκες, και κάποιος τα έλεγε, έλα γίνε και παπάς να ζήσουν τα παιδιά, πώς θα ζήσουν? Οπότε εκεί τα πράγματα θα ήταν πολύ επικίνδυνα, διότι η Εκκλησία παθαίνει μετά από ανθρώπους που έρχονται μόνο για να βολευτούν. Το κακό όμως είναι ότι αν δεν κάνουμε κάτι, μέσα σε 5 έως 10 χρόνια θα έχουμε μειωθεί κατά 50%. Γι' αυτό εγώ προχώρησα με θάρρος άμεσα στο ότι θα πρέπει να δούμε νέες λύσεις. Οι λύσεις είναι συνταξιούχοι και έχουμε δόξα τω Θεώ ευλαβεστά τους ανθρώπους που προσφέρονται και βεβαίως οι εθελοντές. Αυτοί οι οποίοι θα κρατήσουν το επάγγελμά τους και βεβαίως και αυτοί οι οποίοι θα ζήσουν από την ενορία. Γι' αυτό και φροντίζουμε τώρα να έχουμε παπαδόσπιτα. Ευτυχώς πολλά χωριά μας είχαν φροντίσει από τα παλιά τα χρόνια. Τώρα αναγγελίζουμε αυτά τα σπίτια. Αποκτήσαμε και στην πόλη. Προσέφεραν ένα διόροφο σπίτι στην ενορία του Αγίου Θεοδόρου και τώρα 2 πληλικοί μένουν εκεί. Είναι πολύ σημαντικό να πεις σε κάποιον, έλα, έχεις τουλάχιστον το σπίτι να μείνεις. Θα σου έχουμε ένα μικρό επίδομα και την ασφάλειά σου και θα έχεις και τα φιλότιμα των ανθρώπων. Τα οποία όμως προσέξτε. Όταν οι πιστοί ξέρουν ότι ο ιερέας τους είναι άμυστος, τον στηρίζουν πάρα πολύ. Είχα συγκινητικό παράδειγμα, η ιερέα που ξεκίνησε άμυστος, ήταν ακριβώς το μετέχμιο, είχε οριστεί η χειροτονία του. Ήρθε η εγκύκλιος που μας απαγόρευε τους διορισμούς, του λέω να αναβάλουμε, όχι μου, εγώ θα χειροτονηθώ και δεν θα παίρνω χρήμα. Θα πάω στο χωριό που με έχετε επιλέξει, το πιο ακραίο του Πηλίου. Πέρα στο Κεραμίδι. Ευτυχώς η σύζυγός του ήταν δημόσιο υπάλληλος νοσηλεύτρια και έτσι είχε τον φιλέα της συζύγου ως άνεργος. Με 4 παιδιά. Όταν ήρθε η ώρα να τον διορίσω, διότι ήρθε επιτέλους σε μια θέση και τον καλέσαμε, μου λέει ο πρωτοσύγκυρος αυτός είναι τρελός. Λέει δεν έχετε σε κανένα να δώσω εγώ μια χαρά είναι. Έλα εδώ, τι συμβαίνει? Δεσπότη μου λέει, οι άνθρωποι μου δίνουν τα πάντα. Δεν έχουν κανένα παράπονο. Λέω θα πάρεις στον διορισμό για τα παιδιά σου. Αλλά έδειχνε τη φιλοτιμία του ανθρώπου, ο οποίος όντως ένιωθε μια αυτάρκεια με αυτά που οι χωρικοί του δίνανε, οι άνθρωποι αυτοί. Γιατί σεβόντουσαν ότι αυτός ο παπάς πήγε εκεί, χωρίς να παίρνει μεστό και ήταν ο ιερέας τους. Έχουμε παρόμοια παραδείγματα και στις άλλες περιπτώσεις και έτσι γι' αυτό και ελπίζω ότι η Εκκλησία θα γίνει πιο αυθεντική από εδώ και πέρα. Εξάλλου, μην ξεχνάτε, όταν ο πατέρας μου χειροτονήθηκε διάκονος, έπρεπε να βρεθεί ναός να του δίνει 150 δραχμές τότε. Δεν υπήρχαν θέσεις. Είναι πρόσφατο το γεγονός των διορισμών. Οι ιερείς ζούσαν τις ενορίες και από τα κτήματά τους και τις εργασίες τους. Και μιλάμε για μια εποχή, κύριε Δήμαρχε, γι' αυτό το λέω πολλές φορές στους νέους, όταν τους μιλάω και τους δίνω τις άδειες γάμα. Εγώ γεννήθηκα το 1956. Ο πατέρας μου τότε, προετοιμαζόμενος να χειροτονηθεί, έπρεπε να εργάζεται. Εργαζόταν εις πράκτορα στα λεωφορεία. Θυμάστε τότε, όσοι θυμάστε. Και όσοι θυμόμαστε, τα λεωφορεία είχαν εισπράκτορα και οδηγό. Ο οδηγός έπαιρνε το περισσότερο χρονοκάμο, το εισπράκτορα το λιγότερο φυσικά. Έχουμε τα εισιτήρια. Όταν γεννήθηκε ο πρώτος γιος, έπρεπε ο πατέρας του να κάνει διπλή βάρδια εισπράκτορας για να βγάζει το γάλα, επειδή η μητέρα δεν είχε γάλα. Σκεφτείτε, το μεροκάματο το δεύτερο ήταν το γάλα. Αν είναι δυνατό. Κι όμως, στα υπόλοιπα 50 χρόνια, αξιοποιώντας αγροτική περιουσία και σε μια ευημερούσα Ελλάδα, και εμένα και των αδερφών μας έκαναν οικονομικά ανεξάρτητους. Μόνο που το έκαναν τόσο πολύ που τώρα πρέπει να πληρώνουν πολλούς φόρους. Τώρα καλά που έχουν τα εγγόνια τους. Και εγώ δεν έχω έννοιες. Αλλά θέλω να πω, μέσα σε 50 χρόνια η Ελλάδα έζησε μια τεράστια ανάπτυξη. Και όποιος ήταν οικονόμος και οικονομούσε τα πράγματα, όντως δημιούργησε προϋποθέσεις μιας οικονομικής ανεξαρτησίας. Αλλά τότε ζούσαμε, και προχθές που ήμουν με τα ξαδέρφια μου, θυμηθήκαμε ότι και στο εξωτερικό στην Αίγυπτο και στο σπίτι έζησα εγώ με ασουβάτιστα τούβλα. Για να σουβατίσεις ήταν ξεχωριστό. Για να βάψεις, να ενοχρωματίσεις, ακόμη πιο ξεχωριστό γεγονός. Και τώρα λέει για να γίνει ο γάμος πρέπει να είναι κρεμασμένες και οι κουρτίνες. Ποιες κουρτίνες τότε? Οι άνθρωποι θέλανε ένα κεραμίδι να μπουν μέσα. Άρα λοιπόν ήταν πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Δεν θέλω να ξανάρθουν τέτοιες εποχές. Θέλω απλώς να το αναφέρω σαν παράδειγμα στα νέα παιδιά.
ότι πρέπει να μάθουν και αυτά να δημιουργούν πράγματα. Και όταν το δημιουργήσεις, το αγαπάς κιόλας. Και το εκτιμάς. Και ξέρεις την αξία του. Όλα αυτά τα είπα σαν εξομολόγηση. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Απλώς να σας πω ότι και αυτές τις μέρες στην Ιεραρχία είχαμε πολύ σημαντικά θέματα. Ήταν μια εισήγηση από τον Παναγιώτατο Θεσσαλονίκης για τα εθνικά μας θέματα, για τον νέο ελληνισμό, για τον ρόλο της Εκκλησίας. Ήταν μια πολύ εμπνευσμένη ομιλία. Κατέγραψε βασικά την κατάστασή μας. Αυτό που λίγο πολύ σας περιέγραψα, τι συμβαίνει στα σχολεία, στις οικογένειες. Δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτά. Ξέρω μόνο ότι παραμένουμε ενωπιώς δύναμη, η Εκκλησία. Να δίνουμε κουράγιο. Υπήρχε μια δεύτερη εισήγηση από τον Πολίτη Μεσσηνίας για την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο της Ορθοδοξίας. Ελπίζουμε το 2016, επιτέλους μετά από 50 και πλέον χρόνια, να βρεθούμε όλοι οι Ορθόδοξοι μαζί, οι Επίσκοποι, ή δυνατόν στην Κωνσταντινούπολη, να κάνουμε τη Μεγάλη Σύνοδο που έχει αιώνες να γίνει. Δεν θα είναι οικουμενική, αλλά θα είναι η πρώτη σύνοδος που πραγματοποιεί η Ορθόδοξη Εκκλησία το τελευταίο αιώνα, τους τελευταίους αιώνες. Ένα έργο επίπονο, δύσκολο. Γιατί δυστυχώς η Ορθόδοξη Εκκλησία, ενώ είμαστε ενωμένοι στο ποτήριο της πίστεως, δεν είμαστε πάντοτε ενωμένοι στις απόψεις και στις σκέψεις, γιατί είμαστε εθνικές εκκλησίες. Είμαστε ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία, ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία, ρουμανική Ορθόδοξη Εκκλησία και ούτω καθεξής. 15 εκκλησίες. Αυτό πολλές φορές μας δυσκολεύει στο να συνεννοηθούμε και να βρούμε τις κοινές λύσεις σε πολλά θέματα. Έχουμε φτάσει σε ένα ικανοποιητικό σημείο και ετοιμάζουμε πλέον τα κείμενα και μετέχω και εγώ και γι' αυτό και ίσως η κόπωσή μου αυτόν τον καιρό, επειδή ήταν αλληλοδιαδόχους οι συναντήσεις στη Γενέβη για αυτό το θέμα, στην Αθήνα για την Ιεραρχία και ήδη νιώθω αυτή τη εβδομάδα να εισέρχομαι από αύριο σε μια νέα εβδομάδα με πολλά πράγματα κουρασμένος και αυτό είναι κακό σύνδρομος. Όμως, φτάνουμε σε ένα συμπέρασμα ότι επιτέλους ελπίζουμε να το πραγματοποιήσουμε χωρίς να είμαστε απόλυτα βέβαιοι. Αλλά το καλό στη σύνοδό μας φέτος ήταν ότι ξεκαθάρισαν τα πράγματα περί οικουμενισμού και όλα αυτά τα ανόητα, τα ψευδή και δυστυχώς συκοφαντικά που κυκλοφορούν από κάποιους που θέλουν να το παίξουν σούπερ ορθόδοξοι. Ήταν μια καταλυτική εισήγηση που έβαλε τα πράγματα στη θέση τους. Που απέδειξε ότι δεν υπάρχει τίποτα που να έχει να φοβηθεί η Ορθόδοξη Εκκλησία, ότι κυρίως και προπαντός οι εκπρόσωποι της ελληνικής Ορθοδόξης Εκκλησίας είναι οι πιο ακριβείς στα θέματα του δόγματος και της πίστεως και ότι δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε, ιδιαίτερα τους διαλόγους που είναι σε εξέλιξη με τις υπόλοιπες εκκλησίες και τα χριστιανικά δόγματα. Αλίμονο σε μια εκκλησία που δεν ξέρει να διαλεχθεί και δεν έχει εμπιστοσύνη στην αλήθεια της. Δυστυχώς έχουν επικρατήσει κάποιες φανατικές φωνές που δημιουργούν σε ελαχίστως το θέμα βέβαια, αλλά δεν πάβουν να κάνουν θόρυβο και να δημιουργούν εντυπώσεις. Έγινε λοιπόν μια ευρυτάτη συζήτηση, δόθηκαν απαντήσεις σε όλα τα θέματα, ακριβώς γιατί εκεί είναι που πρέπει να δοθούν οι απαντήσεις στους επισκόπους που ξέρουν και να εκτιμήσουν και που είναι οι πρώτοι που πρέπει πάντοτε να μαθαίνουν αυτά τα πράγματα. Όντως, το θέμα της ενημερώσεως έχουμε ένα ζήτημα. Αν αρχίσω τώρα να σας ενημερώνω για αυτά τα πράγματα, πρέπει να σας μιλάω 4-24 ώρες τουλάχιστον. Πρέπει όμως να το κάνουμε. Και ίσως θα είναι καλό μια φορά να οργανώσουμε μια συνάντηση μόνο για αυτά τα θέματα. Σημειώθηκε και στο δελτίο τύπου. Θυμάμαι, ήταν μια περίοδος πριν από 2 χρόνια, ψάχνουν να βρουν τα κείμενα που έχουμε υπογράψει. Κανένα κείμενο δεν έχει υπογραφεί από κανέναν Ορθόδοξο. Κανένα κείμενο δεν έχει γίνει δεκτό από το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών από καμία Ορθόδοξη Εκκλησία. Τι κείμενα είναι αυτά? Είναι κείμενα εργασίας. Είναι κείμενα που καταγράφονται από θεολόγους και Ορθοδόξους. Γράφουν διάφορες σκέψεις και ιδέες που προσπαθούν να συγκλίνουν. Αυτό όμως δεν είναι ομολογία πίστος, ούτε υπογράφεται από κανέναν Ορθόδοξο. Είναι απλώς στην ευχέρεια των εκκλησιών να τα αξιοποιήσουν, να τα χρησιμοποιήσουν και βεβαίως όσο και το πρίστον, τουλάχιστον όλοι οι Ορθόδοξοι θα απορρίπτουν. Και τελείωσε αυτό. Όμως μας φέρνει σε επαφή με άλλους και θα σας δώσω να καταλάβετε, παραδείγματος χάρη. Όταν πρωτοξεκίνησε το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, οι Προτεστάντες τελούσαν 4 φορές το χρόνο ευχαριστία. Έστω αυτό που τελούσαν, που το λέγανε ευχαριστία. Παρόλο που και εμείς λέμε δεν έχουν ιεροσύνη. Τώρα τελούσε κάθε σύναξή τους. Τότε δεν δεχόντουσαν τους Αγίους, τώρα μιλάνε για Αγίους. Οι
Καθολική Εκκλησία δεν δεχόταν ποτέ τη συνοδικότητα, τη σύνοδο. Τώρα μιλάει για συνοδικότητα. Και εμείς έχουμε ωφεληθεί τα μέγιστα γιατί καταλαβαίνετε, κύριε Δήμαρχε, όταν έρχεσαι σε αντιπαράθεση με κάποιον, αναγκάζεσαι να αντλήσεις επιχειρήματα από την πίστη σου. Αυτή η άντληση επιχειρημάτων σε κάνει πολύ πιο ισχυρό. Είναι πολύ απλό. Εάν πάψεις να διαλέγεσαι, θα αδρανήσεις. Θα χάσεις και αυτά που έχεις. Όταν διαλέγεσαι, αναγκάζεσαι να πάρεις από το θησαυροφυλάκιό σου επιχειρήματα, να φέρεις την αλήθεια στην επιφάνεια, να μπορέσεις να την κάνεις γνωστή στον άλλο. Αυτό είναι πλούτος. Οι πατέρες της Εκκλησίας μας δεν έγραψαν για να γίνουν συγγραφείς. Ποτέ. Κανείς. Γιατί έγραψαν? Διαλεγόμενοι με τους αιρετικούς. Όταν προέκυπτε η αίρεση, έγραφαν οι πατέρες να αντικρούσουν την αίρεση και έχουμε τα βιβλία τους. Έγραψαν στις συνόδους. Πότε? Όταν είχε προκύψει η αίρεση και έπρεπε να έρθουν να καταδικάσουν τον αιρετικό. Εάν δεν υπήρχαν οι αιρέσεις, δεν θα είχαμε συγγραφές των πατέρων. Αυτή είναι η αλήθεια της Εκκλησίας μας. Και πρέπει αυτό να βρεθεί τρόπος να τα πούμε, γιατί πολύ δυσφήμιση έχει πέσει. Και πολύ συσκότηση των πραγμάτων. Και πολλοί άνθρωποι από καλή διάθεση, όχι κακοδιάθεση, παρασύρονται. Διότι όταν δεν έχεις και τις προϋποθέσεις να μελετήσεις ή να σπουδάσεις ορισμένα πράγματα, και όταν δεν ξέρεις. Ξέρετε, η συναναστροφή εκεί σε αυτούς τους χώρους θέλει προϋποθέσεις, δεν μπορεί να γίνει από τον καθένα. Το λέγαμε στους αδελφούς μας. Καμιά φορά λένε όλο ίδιοι και ίδιοι. Προσπαθούσαμε να τους εξηγήσουμε ότι η κάθε λέξη, πολλό μάλλον από τους αιρετικούς, αλλά ακόμη και από τους ίδιους Ορθοδόξους, έχει πίσω της μια ιστορία. Η λέξη δεν είναι λέξεις, είναι μια ιστορία ολόκληρη, που αν δεν την ξέρεις, μπορείς να παγιδευτείς. Μπορείς να πέσεις θύμα, πλάνης. Μπορεί να ενδώσεις σε άλλα θέματα. Δεν μπορείς λοιπόν να πας ανήθιος. Όταν πας να διαλεχθείς εκεί, πρέπει να έχεις τις προϋποθέσεις της εμπειρίας, να έχεις διαλεχθεί και να έχεις επεξεργαστεί αυτά τα θέματα επί σειρά ετών, ώστε να μπορέσεις να πεις το ναι ή το όχι. Αλλιώς παγιδεύεις και ολόκληρη την Εκκλησία σου. Τα λέω αυτά για να έχετε απλώς μια αίσθηση. Δεν θα σας πάρω σε όλη την προβληματική. Δόξα τω Θεώ, έχουμε εξαιρετικούς εκπροσώπους. Έχουμε ικανότατους θεολόγους και πρέπει να σας πω ότι οι θεολόγοι μας από τα πανεπιστήμια μας επανδρώνουν και τις άλλες ελληνόφωνες εκκλησίες, όπως της Αλεξάνδρειας, της Κύπρου, και πολλοί από αυτούς οι οποίοι συζητούμε σε αυτά τα πανορθόδοξα συνέδρια είναι ελληνόφωνοι. Γιατί έχουν μάθει ελληνικά στην Ελλάδα και έχουν σπουδάσει ελληνική θεολογία. Έτσι έχουν τα πράγματα σε μια εποχή δύσκολη και η οποία θα μας οδηγήσει, και με αυτό θέλω να τελειώσω, σε νέες προσπάθειες ενότητας του χριστιανισμού, γιατί προκύπτει το Ισλάμ. Αυτή είναι η αλήθεια. Πρωτομίλησα για το Ισλάμ με έναν πολιτικό, τον Ανδρέα τον Ανδριανόπουλο, στον Πειραιά, όταν ήμουν πριν περίπου 30 χρόνια. Ήταν ο πρώτος που αντελήφθη ότι κάτι συμφέρει. Εγώ τότε είχα την δυνατότητα κάποιων εκπομπών και μου έλεγαν, μα καλά, γιατί ασχολείστε με ένα θέμα που δεν υπάρχει? Δεν μπορούσαμε να πείσουμε κανέναν ότι το θέμα έρχεται. Και μία από τις πρώτες συναντήσεις που κάναμε όταν ήρθα πριν 16 χρόνια στο Βόλο με την Ακαδημία ήταν το φανατικό Ισλάμ. Και έχει έρθει ο Ανδρέας ο Ανδριανόπουλος και έχει μιλήσει, υπάρχει το τέφος στο βιβλίο. Και τότε όταν εκδόθηκε, λέει, μα τι ασχολείστε με αυτό το θέμα τώρα, ποιο Ισλάμ? Κοιτάξτε που φτάσαμε. Να μιλάμε για χαλιφάτο. Να έχουμε μάρτυρες χριστιανούς. Και μην τολμήσει κανείς να μου πει ότι αυτοί επειδή δεν είναι ορθόδοξοι θα πάνε στην κόλαση, γιατί αλλήμονό του. Γιατί αλλήμονό του. Ας αφήσουμε το Θεό. Όταν ο άλλος σκύνει το αίμα του, επειδή έχει το όνομα και την ιδιότητα του χριστιανού, ποιος τολμά να πει ότι είναι για την κόλαση? Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω? Γι' αυτό καμιά φορά λέμε μεγάλες κουβέντες, χωρίς να σκεπτόμαστε τι λέμε. Εμείς μόνο ως Ορθόδοξοι μπορούμε να σωθούμε. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος σωτηρίας. Αλλά σας παρακαλώ, αδελφοί μου, αφήστε το Θεό να κρίνει τους ανθρώπους. Μην παίρνουμε τη θέση του. Βιαζόμαστε. Και βιαζόμαστε πολύ. Σήμερα έχουμε μάρτυρες του χριστιανισμού. Μάρτυρες του Χριστού. Σκοτώσανε γιατρούς, γιατί είχαν την Καινή Διαθήκη τα υπάρχοντά τους. Και είχαν πάει να βοηθήσουν ανθρώπους. Αυτό θα μας ενώσει σε πολλά. Όχι στην πίστη. Αυτό δεν θα γίνει. Θα μας ενώσει σε κοινές δράσεις. Η Δύση ξεχάστηκε.
Και η Ευρώπη, εάν δεν αντιμετωπίσει αυτό που συμβαίνει στη Μέση Ανατολή, θα το έχει σε λίγο στην καρδιά της. Και εμείς οι Έλληνες ξέρουμε. Αυτοί δεν ξέρουν. Εμείς ξέρουμε. Γιατί εμείς το έχουμε ζήσει στο πετσί μας. Αυτοί θα έπρεπε να ευγνωμονούν το Βυζάντιο που σταμάτησε το Ισλάμ. Διότι το Βυζάντιο μεν έπεσε, η Ευρώπη σώθηκε. Δεν ξέρω τώρα τι θα κάνει. Αυτή είναι η αλήθεια, κύριε Τόβουζης. Έτσι. Γι' αυτό οι προσπάθειες όλες, και οι μικρές και οι μεγάλες, έχουν αξία. Συνεχίστε λοιπόν, πατέρες και αδελφοί, και εσείς ενημερώστε και τους υπολείπους. Οι ομιλίες θα είναι σημαντικές, το πρόγραμμα είναι ομόφωνο και εξαιρετικό και το είδα και εδώ. Και ελπίζω ότι θα εμπλουτιστεί ακόμη περισσότερο και θα έχουμε και άλλες ευκαιρίες. Εύχομαι καλή χρονιά. Κύριε Δήμαρχε, δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι. Θα χαρώ πάρα πολύ. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί συντιμότες, αισθάνομαι τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό που βρίσκομαι σε αυτή την αίθουσα και ιδιαίτερα ακούγοντας τα λόγια του συλλογισμοστάτου. Είναι αυτό που με γεμίζει, είναι αυτό που εμπνέει σήμερα το είναι μου, την ψυχή μου, είναι τα αυτιά μου ανοιχτά, ακούω και πάντα συμβαίνει αυτό όταν έχουμε συζητήσεις ή μια ομιλία του συλλογισμοστάτου. Θεωρώ συμπεριλαμβάνοντα ότι είστε χαρισματικός και ευλογημένος από τον Θεό. Έχετε ένα λόγο, μια παρουσία τέτοια πληθωρική που σίγουρα όλους εμάς τους ταπεινούς, τους μικρούς, γιατί μην βλέπετε το πόη το δικό μου. Το ανάστημά μου είναι πάρα πολύ μικρό μπροστά στο δικό σας ανάστημα. Και θα ήθελα να πω ότι άκουσα με προσοχή την ομιλία, θα αναπτύξετε πολλά θέματα της σημερινής εποχής. Μπήκατε μέσα στην οικογένεια, στο σπίτι, στην πολιτική, στο Ισλάμ. Εγώ θα σας παρακαλούσα, ξεκινώντας από το τελευταίο το οποίο αναφέρατε, το οποίο το έχω ζήσει στα 2 χρόνια που δούλεψα κάτω στο Ιράκ και σε άλλες χώρες, το ξέρω ποιο είναι το Ισλάμ. Και είμαστε πολύ τυχεροί ακόμη που δεν έχει εκδηλωθεί. Που δεν έχει εκδηλωθεί. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω με τον Δήμο Ελμυρού, την Εκκλησία, σε μια γενικότερη ομιλία. Αν θα μπορούμε να την πραγματοποιήσουμε αυτή και να πούμε αλήθειες. Να πούμε αλήθειες και τότε θα προβληματιστούν πάρα πολύ. Άκουσα επίσης ο στόχος και ο σκοπός της Εκκλησίας που ξεκινάει με μια λέξη, μια ελληνική λέξη. Αγαπώ. Είναι το αλφάβητο. Είναι η πρώτη λέξη, το Α, που αρχίζει το ελληνικό αλφάβητο, και το Ω, που τελειώνει αυτή η λέξη. Και μέσα σε αυτό περιβάλλονται η πατρίδα, η οικογένεια, είναι η νεολαία μας, τα παιδιά μας. Θεωρώ ένα πάρα πολύ σημαντικό τον πυλώνα που λέγεται Εκκλησία. Πρέπει να τα παιδιά μας να τα κατευθύνουμε. Είναι ο σημαντικότερος πυλώνας. Μαζί με τον αθλητισμό και την παιδεία που υπάρχει σήμερα. Και ξέρω πολύ καλά ότι αυτοί που βρίσκονται κοντά στην Εκκλησία μπορεί να κάνουν πολλά λάθη, αλλά ποτέ δεν είναι κακοί. Είναι οι καλοί που πλησιάζουν. Επίσης, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι μη στεναχωριέται καθόλου για τον Άγιο. Έχουμε άριστους ιερείς, πάρα πολύ καλούς, δουλεύουμε. Βλέπουν το έργο το οποίο πραγματοποιείται σήμερα, είπατε για τους φτωχούς. Υπάρχουν ιερείς, έχουμε ερευνήσει. Δουλεύουν πάνω σε αυτό το κομμάτι, υπάρχει το φαγητό, υπάρχει η αγάπη, το βλέπω στον Παγιώργη συμπατριώτη μου. Περνάνε στα σπίτια, δεν τα ξέρουν αυτά πολύ όμως. Και έτσι περνάνε. Γιατί και η ιεροσύνη και εμείς σαν έρευνοι πρέπει να κρατάμε πολύ χαμηλά τους τόνους, να είμαστε ταπεινοί στην κοινωνία μας. Εγώ θεωρώ ότι σε αυτή τη διάρκεια της θητείας μου, στην πενταετή θητεία, θα πιστεύω ότι θα παραμείνω ταπεινός. Γιατί επί 63 χρόνια, το 52 μου γίνει η συγχωρημιότητα, επί 63 χρόνια υπήρξα ταπεινός. Έχω την οικογένειά μου, έχω 3 παιδιά, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Προσπάθησα να τα διαπαιδαγωγήσω με τον καλύτερο τρόπο και δεν έχω κανένα πρόβλημα σήμερα να στεναχωριέμαι και να έχουν δημιουργήσει. Βλέπω ότι μέσα σε αυτή την πόλη όμως υπάρχουν πολλά προβλήματα και στην περιφέρεια ακόμα περισσότερα. Και είναι μια σχέση που έχει με την παραβατικότητα των νέων σήμερα. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί ένας νεαρός σήμερα πρέπει να κάνει σούζι στην πλατεία με το μηχανάκι. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί πρέπει να σπάσει τα τζάμια του γυμνάσιου ή να γράφει συνθήματα ή να γράφει την αναρχία ή να πιστεύει σε κάτι άλλο. Σε αυτό το κεφάλαιο είναι ένα θέμα που πρέπει να το συζητήσουμε. Ο Παγιανιός συμμετέχει και στην Παγιώργης, συμμετέχει, έτσι το έχω γράψει στο κινητό και τον έφερα, συμμετέχει στην Επιτροπή Διαβούλευσης του Δήμου, είναι ένας άριστος συνεργάτης σε δημαρχιακό επίπεδο και πιστεύω ότι θα κάνουμε μια δουλειά σε αυτή. Μόλις θα εκλεγούν τα παιδιά από το 15 μηνές, θα γίνει η πρώτη συνάντηση σαν Επιτροπή Διαβούλευσης να μου μιλήσουν αυτά τα παιδιά.
Τι είναι αυτή η παραβατικότητα, τι είναι αυτά που τα οθεί σήμερα. Είναι το πτυχίο στην κορνίζα, είναι ότι δεν υπάρχει μια φροντίδα από την πολιτεία, έχουν χαθεί τα πρότυπα. Και σήμερα η Εκκλησία είναι αυτή την οποία βάζει τα πρότυπα της πραγματικότητας σήμερα. Είναι η πατρίδα μας, η οποία, όπως είπατε πολύ σωστά, και το Βυζάντιο, που τίμησε και στήριξε όλη την Ευρώπη, και εμείς σήμερα σκεφτόμαστε ακόμη την Αγία Σοφιά. Είναι ένα γενικότερο πρόβλημα, και από ό,τι είχα μια συνάντηση με έναν εξαίρετο Έλληνο Αμερικάνο που συμμετέχει στο ελληνικό λόμπι της Αμερικής, ότι γίνονται πάρα πολύ μεγάλες προσπάθειες να λειτουργήσει πάλι η Αγία Σοφιά. Αυτό θα ήταν μια ευλογία από τον Θεό. Να μπορέσουμε πάντα από εκεί μέσα, που κρατιέται όλη η ιστορία του ελληνισμού, να ανατερώσει σήμερα το ηθικό των Ελλήνων. Και αυτό που βλέπουμε σήμερα στους νέους είναι ότι είναι άθρομποι. Είναι παιδιά της μαμάς και του μπαμπά. Δεν έχει τα χρόνια τα δικά μας. Εμείς ζούσαμε τότε και με μια φέτα ψωμί, με ζάχαρη. Ό,τι ήταν πλούσιοι. Όχι, όσοι ήταν πλούσιοι τότε είχαν και τυρί. Και είχαν και το τυρί στην άλλη κούφτα. Συνήθως υπήρχε μόνο μία κούφτα. Δεν υπήρχε και η δεύτερη. Όμως αυτά τα χρόνια είναι καλά χρόνια. Ήταν καλά χρόνια. Υπήρχε η οικειότητα, υπήρχε η συνεργασία, υπήρχε η γειτονιά, υπήρχε ο πόνος του ενός, ήταν και πόνος της γειτονιάς ολόκληρης. Σήμερα έχουμε αποτραπηθεί. Τι είναι αυτό, φταίει η τηλεόραση, φταίει αυτό το οποίο μας δημιούργησε σήμερα να βλέπουμε την κυρία Ρούλα και πώς του λένε τους υπόλοιπους χαζούς που τους βγάζει τηλεόραση και τους δείχνει κάθε μέρα σήμερα και έχει στρέψει σήμερα την κοινωνία σε λάθος πρότυπα. Και ειδικά τους νέους μας. Οι νέοι σήμερα σκοτώνονται στους δρόμους γιατί, για τον Ολυμπιακό και για τον Παναθηναϊκό. Χάσαμε τα πρότυπα και χάσαμε τα όνειρα. Σταμάτησαν τα παιδιά μας σεβασμιότητα να ονειρεύονται. Να ονειρεύονται το αύριο. Να ονειρεύονται για κάτι το καλύτερο. Γιατί βλέπουν σήμερα ότι ενώ δούλεψαν, ότι ενώ κουράστηκαν, σπούδασαν, ο γείτονάς τους, επειδή κρατούσε μεγαλύτερη σήμερα, διορίστηκε. Αυτά είναι προβλήματα που υπάρχουν σήμερα. Αλλά δεν θέλω να κουράσω γιατί, όπως είπα και είπατε κι εσείς, κάποια πράγματα μπορούμε να κάνουμε εμείς συντήματοι, κάποια κάνει η Εκκλησία και πολύ περισσότερα βέβαια. Αλλά σε κάποια πράγματα που δεν μπορεί να κάνει η Εκκλησία, εγώ είμαι εδώ και καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Είμαι εδώ να προχωρήσουμε. Έχουμε σήμερα ανοίξει μια κατάσταση στη Δημαρχία, περίπου πρέπει να είναι γύρω στις 70 με 80 αιτήσεις, στη θετία μου στον ένα μήνα, για δουλειά. Σταμάτησε ο κόσμος σήμερα να ζητάει να κάνουμε δρόμους, να κάνουμε βρύσεις, να κάνουμε άλλα προβλήματα. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Και σε αυτό το κεφάλαιο της δουλειάς ξεπετάγονται κάποιοι που δεν πρέπει να γίνει αυτό. Για τον ΑΒ λόγο. Δεν πρέπει να γίνει το άλλο. Για τον ΑΒ λόγο. Πού θα οδηγηθούμε. Πού θα οδηγηθούμε. Μια κατάσταση στην οποία αντιμετωπίζουμε σήμερα στο 30% την ανεργία και εγώ πιστεύω ότι δεν είναι 30%. Είναι πάνω από 40% σήμερα η ενεργεία. Βλέπουμε τον καθένα εδώ που έρχεται κάθε μέρα στο Ευρωδήμα και πότε θα ξεκινήσει το έργο τη πλατεία. Εγώ ξέρω ότι να κάνω αυτή τη δουλειά. Και στεναχωριέμαι πάρα πολύ σήμερα. Στεναχωριέμαι όταν δεν μπορώ να δώσω λύσεις. Και στεναχωριέμαι επίσης και για πολλά άλλα πράγματα που ο καθένας έχει τη δουλειά του και δεν είναι σε θέση να την προστατεύσει. Γιατί βρίσκεται σε έναν νόμο, ο οποίος νόμος αυτός έχει τη μια, είναι και ισόβιος υπάλληλος στο Δήμο. Χαίρομαι και τιμώ σήμερα τον Παπαγιώργη, συνεργαζόμαστε άψογα μαζί, χωρίς να θέλω να μειώσω τους υπόλοιπους ιερείς. Ο καθένας στην εκκλησία του προσφέρει ένα σημαντικό το έργο και σας τονίζω για δεύτερη φορά ότι μην ανησυχείτε καθόλου για την περιοχή του Αλμυρού. Δεν υπάρχουν προβλήματα στην περιοχή του Αλμυρού σε σχέση με τους ιεράρχες του Αλμυρού. Είναι άξιοι, πάρα πολύ ικανότατοι και αντιμετωπίζουν το πρόβλημα εκεί που υπάρχει στην αιστεία τους. Εγώ τελειώνοντας αυτά και ευχαριστώντας, όπως είπα και το πιστεύω, γιατί είμαι άνθρωπος ειλικρινής, προσφυγικής καταγωγής και αυτά που είναι να πω τα λέω και αυτά που είναι να πω φεύγω όταν δεν μπορώ να τα πω. Λοιπόν, και επειδή στέλνω να δώσω και επειδή δεν μπορώ να πω να φύγω, μάθω στο έτοιμο εδώ πέρα γιατί είναι το σωστό. Θα ήθελα να μιλήσουμε και να το οργανώσουμε αυτό. Προχτές είχαμε μια συγκέντρωση με τη Νέα ΚΑΠ. Μια πάρα πολύ σημαντική ομιλία, την οποία δώσαμε λύσεις στους γεωργούς και τους κτηνοτρόφους. Πρωτογενή τομέα. Τώρα κάποιοι πρέπει να πιστεύουν ότι μέσα από εκεί άκουσαν πάρα πολύ στα πράγματα. Κάναμε μια πολλή εκδήλωση μέσα αυτό το μήνα, χαιρετώντας ένα τσάρτερ τουριστών και την Αυστρία. Αυτοί πήγαν στη σκάφη, άφησαν τα λεφτά, ο Ημερός τους αποχαιρέτησε. Είναι δηλαδή μέσα στην κουλτούρα την ελληνική, τη δική μας, που τον επισκέπτη μας μόλις χτυπάει την πόρτα τον ανοίγουμε, αλλά όταν φεύγει, του συνοδεύουμε μέχρι την εξώπορτα. Αυτό κάναμε εμείς. Και είχαμε πολύ καλές εντυπώσεις. Θα ήθελα όμως
να μιλήσουμε για το Ισλάμ. Να ενημερωθεί ο κόσμος τι σημαίνει Ισλάμ. Και να μην το ισοπεδώσουμε, γιατί δεν είναι όλοι. Όχι βέβαια, όχι, είναι μια θρησκεία την οποία, όπως είπατε μαζί, ο καθένας έχει την ανθρώπινη αξία, κάθε θρησκεία έχει την υπόστασή της. Αλλά μιλάμε για τους κακούς. Αυτοί που θα βγουν στην Ομόνια και θα φωνάξουν Αλλάχου Εκμπαρ, το οποίο σημαίνει ο Θεός είναι μεγάλος στα αραβικά, και θα γίνει μακελιό. Και όταν θα το στρέψει αυτός εναντίον, είναι πολεμικές μηχανές αφηγήσαν. Το έχω ζήσει, το έχω νιώσει, το καταλαβαίνω, το έχω μέσα στο μυαλό μου. Αυτό δεν πρέπει να καταλαβαίνω. Σας ευχαριστώ πολύ και σας δώσω ένα